Λοιπόν, εξαιρετική επιλογή. Χαίρομαι που αφιερώσατε μερικά λεπτά για να επισκεφτείτε το rethinketernity.com για να δείτε τι έχει να πει ο Θεός για την τελική αιώνια ζωή σας. Προορισμός σας. Υπάρχουν πλήθος ανθρώπων σήμερα στην αιώνια καταδίκη επειδή ποτέ δεν έχουν προσωπικά. Πήραν το χρόνο να αναζητήσουν την αλήθεια για την αιωνιότητα. Οικογενειακές θρησκείες, ψεύτικα δόγματα, άθεοι καθηγητές έχουν ανοίξει το δρόμο προς την αιώνια καταδίκη για πολλούς ανθρώπους. Ο Ιησούς είπε «Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή και κανείς δεν έρχεται στον Πατέρα παρά μόνο μέσω εμού». Βλέπετε, η βίβλος λέει ότι υπάρχει δρόμος που φαίνεται σωστός στον άνθρωπο, αλλά το τέλος του είναι δρόμοι θανάτου. Γι' αυτό θα θέλαμε να ακούσετε προσεκτικά, διότι αυτό που πρόκειται να πούμε δεν είναι μια θρησκεία που φτιάχνεται από τον άνθρωπο. Προέρχεται απευθείας από το Λόγο του Θεού, τη βίβλο. Είναι το βιβλίο όλων των βιβλίων. Οι επικριτές έχουν προσπαθήσει να απαξιώσουν τη βίβλο. Ο διάβολος αμφισβητεί το Λόγο του Θεού. Οι θεομίσιτοι έχουν προσπαθήσει να την κάψουν. Αλλά παρόλα αυτά είναι ένα αιώνιο βιβλίο. Οι εκπαιδευτικοί το γελιοποιούν. Η ομοσπονδιακή μας κυβέρνηση έχει προσπαθήσει να την αφαιρέσει από όλα τα ιδρύματα, τα μεγάλα κτίρια και τα ομοσπονδιακά μας ιδρύματα, πάνω στα οποία ιδρύθηκε αυτό το σπουδαίο έθνος, το Λόγο του Θεού. Ωστόσο, ο Θεός είναι ο Λόγος του Θεού, ο αληθινός Θεός του ουρανού. Ο Λόγος του Θεού είναι το μόνο βιβλίο που υπάρχει όπου ο συγγραφέας είναι παρόν κάθε φορά που ανοίγονται οι σελίδες του. Πρόκειται για ένα καταπληκτικό βιβλίο. Η πτήση Άριθ 93 καταγράφει το σύγχρονο θαύμα που συμβάλλει στην απόδειξη ότι ο Λόγος του Θεού είναι αιώνιος. Αναπαυμένη όχι μακριά από έναν κρατήρα 25 ποδιών που αποτέφρωσε πλήρως όλα τα μέρη αυτού του αεροπλάνου, ήταν μια βίβλος με τις σελίδες της ανοιγμένες. Αυτό είναι ένα σύγχρονο θαύμα, αν θέλετε, για να μας πει ο Θεός ότι ο Λόγος του είναι άκαυστος. Αυτό λοιπόν που θα θέλαμε να κάνουμε σήμερα είναι να σας παρουσιάσω τον δόκτορα Tom Wallace. Ο δόκτορα Tom Wallace είναι ένας ιεροκήρυκας του Λόγου του Θεού. Κηρύττει το Ευαγγέλιο για πάνω από 74 χρόνια. Ο Κύριος τον έχει χρησιμοποιήσει για να παρουσιάσει τι λέει η Αγία Γραφή ότι χρειάζεται για να πάει κανείς στον ουρανό. Όχι αυτό που λέει αυτός, όχι αυτό που λέω εγώ, αλλά αυτό που λέει ο Θεός στο Λόγο του για την αιωνιότητα. Φίλοι μου, θέλω να συνειδητοποιήσετε ότι η αιωνιότητα είναι πραγματικά ένα μεγάλο χρονικό διάστημα για να κάνετε λάθος. Είναι ένα στοίχημα που δεν αξίζει να πάρετε. Παρακαλώ, αφιερώστε λίγα λεπτά για να ακούσετε τι έχει να πει ο Δόκτωρ Wallace. Τι λέει η Αγία Γραφή για τον αιώνιο προορισμό σας.